κύριε Σέρα. Για πείτε μας λίγο για τον αγώνα της Ρόδου, πώς θα βλέπετε τα πράγματα καταρχάς. Πάλι έχω δώσει 5.000 συνεντεύξεις, δεν μπορώ άλλο. Δώστε σας παρακαλώ άλλη μία, αφού σας παρακαλώ εδώ και μια εβδομάδα μπορώ να σας πιάσω. Να τσιτώσει λιγάκι εδώ. Τσίτωσε, ναι. Τι θέλετε να σας πω. Καταρχάς εσείς είστε έτοιμος. Έτοιμος. Γιατί εγώ βλέπω άλλα πληρώματα να μην είναι. Πανέτοιμος. Παιδεύονται. Τα άλλα πληρώματα είναι νέοι, θα μάθουν να μην παιδεύονται. Α, δηλαδή κάνουν λάθη πιστεύετε. Κάνουν λάθη, πολλά λάθη. Μάλιστα. Για τον αγώνα της Ρόδου τι έχετε να μας πείτε, θα γίνει τέλος πάντων, δεν θα γίνει, τι θα γίνει. Θα γίνει αγώνας, θα γίνει πάρα πολύ καλός αγώνας. Τα παιδιά εκεί πέρα είναι έμπειρα. Ναι. Έχουν κάνει πάρα πολλές φορές αγώνες. Εκεί δεν φοβόμαστε. Μήπως έχετε κάποιον άσο στο μανίκι εσείς, τι γίνεται με εσάς. Άσο στο μανίκι πάντα κρατάμε. Οπότε, Πάντα κρατάτε. πάντα κρατάμε. Πώς γίνεται να κρατάτε και να βγαίνετε τέταρτος, πέμπτος, αυτό το πράγμα δεν μπορούμε να το καταλάβουμε τίποτα. Τι να κάνουμε τώρα, είσαι μαλάκας.